Το κέντρο TV εξασφάλισε πλάνα από το κλειστό κύκλωμα του Κουμασιού και θα σας δείξουμε σε λίγο πώς έφτασαν οι κλέφτες στο Κουμάσι, πώς τσάκουσαν στις Κουκουτέ, πώς εξαφανίστηκαν. Αλλά θα σας δείξουμε και η αστυνομία σε ποιο Κουμάσι πήγε και είναι η Κουκουτέ εκεί πέρα μαζί με τις κότες. Μόνο στο κέντρο TV. Έχουμε κοντά μας σήμερα τον αντιστράτηγο της ΕΜΑΚ Καμπουνίων, ο οποίος βοήθησε σημαντικά ώστε να βρούμε τους πετεινούς από τη συμμορία που έκλειβαν κόντες από τα κοτέσια στην περιοχή των Καμπουνίων. Στρατηγέ, πώς έγινε η δράση και πιάσατε? Κοιτάξτε, ήταν μια πολύ δύσκολη επιχείρηση. Ναι, είχαμε συνεχή επεισόδια και κρούσματα, αλλά μας βοήθησε το κλειστό κύκλωμα τηλεόρασης που είχε το Κουμάσι. Παρόλο που ήταν θωρακισμένο το Κουμάσι, σωστά, ναι. Είχαν μέσα σε γράμμα, άφησαν ένα γράμμα στην είσοδο του Κουμασιού με τριγλυκερίνη και TNT, αποτέλεσμα το ανατινάξουν και να κλέψουν 2 Κουκουτέ. 2 Κουκουτέ. Τι χρώμα είχαν οι Κουκουτέ? Θα σας πω σε λίγο, γιατί έχουμε και συνέχεια του ρεπορτάζ. Πάρθηκε DNA από το χώρο, από την υπηρεσία μας και βρέθηκε να ταιριάζει με το ίδιο DNA από αυτούς που κλέψαν το Γομάρ στην Παλπάνη, το Ταχούρ, στη Λουζενή, στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα. Τα έχνη τους λοιπόν μας οδήγησαν και συλλάβαμε τους 2 κλέφτες και μας υποδείξαν και πήγαμε και βρήκαμε άθικτους τους 2 Κουκουτέους. Ήταν μια μεγάλη επιχείρηση της υπηρεσίας μας, η οποία στέφθηκε από όλη την υπηρεσία. Μπράβο στην υπηρεσία σας, πάντα επιτυχίες και σανότερα στρατηγέ. Πού να φτάσω? Αντιστράτηγος και βάλε. Πιάσ' το μαύρο. Τον πετρωτό θα τον δίνω αυτόν. Είναι κρυβότερος. Κρυβότερος. Τι θέλεις τον πετρωτό? Δεν τον δίνω. Τον κρατήσω για μένα, κατάλαβες. Είχα 2, τον έναν τον έσφαξα, πόσα κιλά λες να βγει εκείνος? Μαΐσιουπλη. Τον έσφαξα πριν 1 μήνα. 2.580, καθαρό. Εγώ θέλω για δουλειά, δεν θέλω για κατσαρόλα. Εγώ για κατσαρόλα θέλω, αυτό να με κρατήσει να με βγάλει τα μάρια. Άντε, κλείστε. Τα άκουσες? Άσε του, γεια σου, εγώ. Δεν το κατεβώ. Περίμενε. Γόρο. Α, τι έπαθε λέει. Σκάσει. Είμαστε στο σημείο όπου οι κλέφτες μαζεύουν τα κλεμμένα. Τα περισσότερα θα μας τα πει το όργανο εδώ πέρα. Πού βρισκόμαστε? Γεια σας, βρισκόμαστε μετά, όπως σας είπαμε και στην αρχική συνέντευξη, εφόσον η υπηρεσία μας έφτασε στην εξάρθρωση της πύρας, κάποιος από τους ληστές ομολόγησε και ήρθε ακριβώς στο σημείο όπου φέρουν τα κλεμμένα Κουκουτέ, κότες. Το τι έχουν εδώ πέρα δεν μπορούν να δουν τα μάτια σας τι κλεμμένα και τι σε ζωικό βασίλειο. Με τι εδώ, μέσα φτάσατε στο συγκεκριμένο σημείο? Με το ποδήλατο. Με το ποδήλατο. Ναι. Δορυφορικά πιάτα και τα λοιπά. Δεν θα πούμε λεπτομέρειες. Γιατί είναι ανήσυχοι οι Κουκουτέ? Είναι οι 2 οι Κουκουτέ οι οποίοι κλάπηκαν από το προηγούμενο το βίντεο. Ο άσπρος ο κόκκοτας και ο κόκκινος ο κόκκοτας. Εκείνος εκεί πολύ έντονος είναι.
Η κάμερα μπορεί να το γράψει. Είναι σκιαγμένος ακόμα από τη μεταφορά που τον κάνανε οι κλέφτες. Στρεσαρισμένος. Τι χρειάζεται για να ηρεμήσει το ζώο? Δεν μπορούμε να μπούμε στις λεπτομέρειες της υπηρεσίας μας. Σωστά, μάλιστα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συνέντευξη που μας δώσετε και ελπίζουμε πάντα επιτυχίες. Να είστε καλά.